έρθει στη Γερμανία. Μη σκάσεις και αυτή τη φούσκα. Κοίτα εκεί. Τι κάνει παππούς. Όπα. Φέρε τη φούσκα εδώ. Ψυχούλα μου. Φέρε λίγο καλή τη φούσκα. Δυο παλικαρούδια είχε παππούς. Νίκο. Δυο παλικαρούδια. Παιδιά, εσύ δύο γονείς. Δυο κουτσαλούδια. Άσε εκεί στην μπορά. Ναι, δεν φτάνει. Δεν πειράζει την μπορά, άμα τα αφήσεις ανάμεσα ακούγεται. Παίρνει το Χι μου. που τρώει. Με φίλοι μου. Πού εγώ τα μάθω. Από εκεί μεριά στο παπάκι. Κοίτα εκεί. Κοίτα εκεί. Ναι, αργύρι. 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 Εσύ που λέει δεν κοιτάς κατά εδώ. Καλή, κοίτα εκεί. Τι κοιτάει αυτό. Σου λέω φύγε να βγούμε στα ξέρει. Θα κάνει θα πάει και θα σκάσει καθέ. Ένα έμεινε. Δεν μας το κοιτάζετε. Νίκο, κοίτα. Σκάψε. Άλλο πώς πάει. Πώς να πάει. Ναι! Φοβάσαι. Για δες ποιος. Ναι. Ναι. Γεια σου Πασχάλη. Κάνε γεια σου τότε. Κάτσε λίγο να σε βάλει παντελά. Φοβάσαι. Γιατί φοβάσαι. Κοίταξε. Κάνε γεια σου Θεό, κάνε γεια σου. Έλα. Κάνε το γεια σου, κάνε το γεια σου. Κάνε το γεια σου. Φοβάται. Κάνε το γεια σου, κάνε το γεια σου. Κάνε το γεια σου. Κάνε το γεια σου. Κάνε γεια σου Θεό, κάνε γεια σου. Δώστε τη φλάκη. Γεια σου. Ναι, αγροπάνη.
πήγες εσύ, την Ρίο. Καλά. Ποια, Ναι, ποια. Το καλοκαιρινό ή όχι το καλοκαίρινο, ψύχερα και. το ρόμπο που κάνω στο μαθημάνι. Εντάξει. Και από πάνω Σακάκι. με το πράσινο το αυτό. Δεν τον έχω αυτό, ένα τον έχω ψηλό σε vedάκι, το έφεξε μέσα στο πρόσωπο, το έκανε χάλια. Και τώρα είναι στην Μέσα καλοκαιρινά, γιατί δεν πήρες ένα τηλέφωνο εδώ πέρα να δεις τι καιρό έχουμε μας. Να δεις τι καιρό έχουμε πρέπει Στα να δεξιά μου είναι καλός αυτό, έτσι δράμα. Τότε όταν πήρε ο Πασχάλης, τότε είχαμε πολύ καλό καιρό. Τώρα οι 2 μέρες που πάμε Πασχάλη. Μη στο ίδιο πολύ και δεν θα κάνω τα Τι κάνεις όλες καλά? Δεν κάνω καλά, καλά. Πολύ Ωραία, καλά. αυτά είναι. Θα πάτε και τσάσου και να. Ναι. Να δείτε εδώ το σπίτι, έτσι. Να. Πέρσι. Όλο. Και ένα στέλνο θα πέτει μου. Πότε είναι? Έκανε σου. Α, δεν ξέρω. Να σας πείτε, λέμε, α, ήταν εδώ, Γι' αυτό εγώ το κράτησα αυτό. Την ίδια την έχω για να μην Έσβησε, έγραψε Άρης Πάουκ, Άρης Πάουκ, ξέρω τι, με τον Πάσχη. να βγάζει τετράγωνα. Από πίσω μου κασέτα. Τετράγωνο, δηλαδή μπορεί να γράφει. Το δείχνει τον κόσμο, βάζει ταινία αυτό. Μετά, άμα βάζει ταινία, χρειάζεται λομπούτσι. Δεν είναι πει μπερδεύκα. Τώρα έχουμε μια... Καλά είναι μόνο έτσι να παίρνεις. Μας έχει μικρό, μας έχει δεν ξέρω. Δεν σβέρνω κειμένα τώρα. Ποια τι άρχισε και εγώ θα πιω. Άρχισε και έτσι. μια ώρα άμα λες. Θέλω να ξέρεις ότι είναι κιλό. Βάσει μετά από ένα πρόβλημα που μπορεί να πει Καλήσαμε όσα λοιπόν το για την ελληνική οικονομία. Υποδείξεις, υποδεμικές πρόσφατες, ότι είναι νήμα από την αμία μεταξύ τους κελάς, σύγχυμα της οικονομίας των άλλων ευρωπαϊκών χωρών. Αυτό άλλωστε είναι το όραμα του Ελληνικού κυβέρνησης πρόσφατος. Σε εκείνη τη προσπάθεια να επιτύχει πια την εξηγίαση της οικονομίας. Ακούω το εξωτερικό και αύριο και ο Γκάρι θα αναλύσει την Θεσσαλονίκη και θα έχει συνάντηση με τον Υπουργό Βορείου Ελλάδας και ο Χάρη Νικολά. Θα συζητηθούν οικονομικά θέματα και η διάθεση του υδάτων του ποταμού Νέσου. Δεύτερα, πραγματική επίσκεψη εργασίας στην Αθήνα και υπουργός εξωτερικών κυρία Μαγδάλα, η οποία θα έχει συνομιλίες με τον κύριο Μητσοτάκη και την κυρία Βυργινία Τσουδερού. Διαψεύστηκαν σήμερα από τον κυβερνητικό εκπρόσωπο. Πασχάλη, τώρα κάτσε να πάω να αλλάξω και θα πως είναι. Περίμενα να το δοκιμάσω πρώτα, κάτσε. Ας μην το πάρεις. Ποιος σου ταράζει, Νίκος σου ταράζει. Πασχάλη, άμα θα με πάρεις δεν σε μονάω άλλη φορά. Πού είσαι, πού θα βγάζεις άμα σε πάρω εγώ. Θα μάθω εγώ.